Γιώργος, οπαδός του Άρη. Ναι. Πήρα να πω κάτι για ένα Παναθηναϊκό. Είχε πάρει πριν 2-3 εβδομάδες τηλέφωνο και είχε πει για κάτι πληρωμένος οπαδούς ή κάτι τέτοια. Θέλω να θυμίσω αυτό το παλιγαρά, το λαγουδάκι, ότι παίζαμε μια φορά εμείς με τον Παναθηναϊκό ένα τελικό κυπέλου μπάσκετ στη Λάρισα και είχαν έτσι 400 άτομα με τα εισιτήρια από τον Καστατζόγλιο στην τσέπη. Ναι. Καταλαβαίνετε τι θέλω να σας πω. Ναι, πώς δεν καταλαβαίνω. Ήρθαν 400 άτομα και τα εισιτήρια για το Καστατζόγλιο τα είχαν στην τσέπη. Αυτά τα λαγουδάκια που μιλάνε για πληρωμένους οπαδούς. Και έλεγαν μετά, είχαν το βορειάδη διαιτητή και έλεγαν γιατί ήμασταν λιγότεροι στο γήπεδο και γιατί ο Άρης περισσότερα εισιτήρια. Τι γιατί πήρε, αφού πάνε πληρωμένοι στο γήπεδο. Πώς να μην πάρουν. Τέλος πάντων, επειδή εμείς αυτή τη στιγμή είμαστε λίγο στην τελευταία. Είμαστε πολύ μέσα στην πίκρα, ρε παιδί μου, και μέσα στην ανυπαρξία μας, τέλος πάντων, επειδή παίζουμε εκεί που παίζουμε. Καλά, σαν τον ΠΑΟΚ μπορεί να παίζει εκεί που παίζει, αλλά ο ΠΑΟΚ βρωμάει, φίλε. Δεν βρωμάει ο Άρης. Μόνο από τους πλάτες τους γνωρίζουμε αυτούς. Άσους αυτούς τώρα. Δεν μιλάω για αυτούς, δεν το φέρνω. Εγώ αυτό το όνομα δεν το βάζω καν στο στόμα μου. Και έχεις και πιο πολλά πρωταθλήματα. 3 έχει. 3, εσύ 2 ο ΠΑΟΚ. Θα σου πω ένα πράγμα. Τάκη και Άκη. Ο Λυπηρίδης έχει περισσότερους τίτλους από όσους έχει όλος ο ΠΑΟΚ μαζί σε όλα τα αθλήματα. Έλα ρε φίλε, σοβαρά, για πες το θέλω να το μάθω. Ο Λυπηρίδης δεν το ξέρεις. Πώς έχει. Ο Λυπηρίδης έχει 17 τίτλους. 17, ο ΠΑΟΚ έχει δηλαδή. Όχι 17, 14. Ο ΠΑΟΚ έχει σύνολο 9 σε όλα τα αθλήματα. Σώπα ρε φίλε. Και που τον έλεγαμε και με ένα χαρακτηρισμό το Λυπηρίδη. Σκέψου οι έξυπνοι πόσα έχουν. Δεν το ξέρετε αυτό. Έλα ρε φιλάρακο, δεν ξέρω αυτά. Όχι, να μαζεύω τα δικά μου, μαζεύω με το Άρη. Σώπα ρε φίλε, μπράβο. Ο Λυπηρίδης έχει πιο πολλά σε όλα τα αθλήματα του ΠΑΟΚ. Ναι ρε, ισχύει αυτό. Από όλα τα αθλήματα. Μην ξανατολμήσει και πάλι ΠΑΟΚτζής εδώ τηλέφωνο. Κάηκε. Λοιπόν, όσον αφορά, Άκη, μαζί έχουμε γνωριστεί μια φορά. Παίζαμε ένα μάτι μπάσκετ εμείς μαζί. Ολυμπιακός Άρης στην Γλυφάδα το 2003, είχε Σούμποτιτς προπονητή. Μετά παίξαμε τον τελικό. Την άλλη χρονιά παίξαμε στον τελικό το 2. Το 2. Στη Θεσσαλονίκη. Όχι, στη Γλυφάδα. Στη Γλυφάδα, ναι. Στη Γλυφάδα παίζαμε και γνωριστήκαμε στον δρόμο. Γνωριστήκαμε, ρε παιδί μου, και είχαμε ραντεβού για κάποια εισιτήρια που μας δώσατε. Είχαμε συνοηθεί να πάρουμε 150 εισιτήρια και με βρήκες εσύ και μου τα έδωσες. Δεν με θυμάσαι όμως. Ναι, κάτι θυμάμαι το σκηνικό. Ναι. Είχαμε πει για 150 χωρίς αστυνομία, χωρίς τίποτα. Μπράβο. Έτσι, εμείς δεν θέλουμε τέτοια πράγματα. Ούτε εμείς θέλουμε. Να σε καλά, ρε φιλαράκι. Λοιπόν. Στον Παράζ Ολυμπιακός Άρης στο Βόλο ήσουνα. Ήμουνα, ναι. Όχι, ναι, κάπου όχι, στο Βόλο ήταν το 81, δεν ήμουνα το 81. Τα θυμάσαι. Στο Βόλο θα περάσει τέλεια, φίλε, άστο. Το τελευταίο που ήμουνα με τον Ολυμπιακό, το τελευταίο που έχω δει, ρε παιδί μου, ήταν στη Λαμία, στο μπάσκετ. Άστο, φίλε, έκανα 20 μέρες στη φυλακή γιατί την έκανα κοπάνα από το στρατό. Να σου πω, Τάκη, μια που είναι και ο φίλος εδώ Αριανός, καπνογόνα, σε εκείνο το παιχνίδι πρωτοεμφανιστήκαν, έτσι δεν? Ναι, βέβαια. Εκεί δεν έβγαλαν και το πανί αυτοί, ευχόμαστε στο τιμιότατο σωματείο του Ολυμπιακού. Ναι, παράμε και 15 δεν διώξαμε μετά. Τι, τα ξεχάσαμε? Εντάξει, φιλαράκι μου, να είσαι καλά. Έλα, να σου πω, κοντά στην ομάδα να είσαστε. Εμείς, πιο άρρωστοι από εμάς, ρε φίλε μου, δεν υπάρχουν. Εμείς δεν έχουμε δει τίποτα και είμαστε εκεί. Σας εκτιμούμε και σαν οπαδούς, έτσι, αλίμονο. Εμείς δεν έχουμε δει τίποτα και είμαστε εκεί. Άλλο. Να σου πω και ένα άλλο πρωτού κλείσω. Εσύ καταλαβαίνεις τι αβάντα έχουν οι παουτζίδες και το τι γίνεται στην πόλη. Ξέρουμε τι γίνεται στην πόλη και ξέρουμε τι αβάντα έχουν οι παουτζίδες από δημοσιογράφους και πώς θα παρουσιάσουν. Ξέρουμε πολύ καλά ποιοι είναι στην ΠΑΠΑ και ποιοι δεν είναι. Εκεί έχουν παγωμένα χρέη 50 εκατομμύρια ευρώ και δεν ξεπαγώνουν με τίποτα αυτά. Πόσα, 50? 50 έχουν παγωμένα χρέη. Ναι. Α, για 12 λένε ότι έχουν. Εγώ έπεσα για 5 εκατομμύρια ευρώ. Έχω πέσει εγώ. Αυτή τη στιγμή ο Άρης 5 εκατομμύρια χρωστάει και είναι στη γάμα. Ναι. Είναι στη γάμα. Α, δηλαδή ο Βενιζέλος έκανε δουλειά μόνο στον ΠΑΟΚ. Έκανε το κρατικό στην Πηλαία και εγώ παίζω ακόμα στο Παδέ. Έτσι. Και ο Αναστόπουλος έρχεται και μου διακόπτει το μάτς. Μπράβο. Κατάλαβες τι γίνεται τώρα? Ναι, καλά, ναι. Τέλος πάντων, άσου αυτούς, αυτοί. Καλά, τέλος πάντων. Λοιπόν, εγώ αυτό ήθελα να πω μόνο και μόνο για αυτό το βαζελάκι που μιλάει. Τίποτα, με έφτιαξες, μου έφτιαξες τη βραδιά. Ο Λυπηρίδης έχει πιο πολλά από τον ΠΑΟΚ. Ας, θα βγω σήμερα μέχρι το πρωί.
Εντάξει. Λοιπόν, να είστε καλά. Τι γίνεται, άκουρο Λιπηρίδης,